σε στίχους Νίκου Γκάτσου, μουσική Μάνου Χατζηδάκη, τραγουδά ο Μάριος Φραγκούλης. Κεμάλ. Ακούστε την ιστορία του Κεμάλ, ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόγονου του Σεβάχτου Θαλασσινού, που νόμισε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά πικρές οι βουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Στις Ανατολής στα μέρη μια φορά κι έναν καιρό ήταν άδειο το κεμέρι μου, χλιασμένο το νερό. Στη Μοσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά τη Χουρμαδιά, πικραμένα κλαίνε τώρα της ερήμου τα παιδιά. Κι ένας νέος αποσώει και γενιά βασιλική, αγρικάει το μυρολόι και τραβάει κατακί. Τον κοιτάνει οι Βεδουίνοι με μάτια λυπητερή, κι όρκος τον Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την αφοβιά, ξεκίναν με λικουδόντι και με λιονταριού προβιά. Απ' τον Τίγρη στον Εφράτη κι απ' τη γη στον ουρανό, κυνηγάν τον αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στίβη σαν ακράτητα σκυλιά και τον πάνε στον χαλίφι να του βάλει τη θηλιά. Μαυρωμένη μαύρο γάλα είπε εκείνο το πρωί, πριν αφήσει στην κρεμάλα τη στερνή του την πνοή. Καμήλες με ένα κόκκινο φάρι, στου παράδεισου τις πύλες ο προφήτης Καρτερή. Πάνε τώρα χέρι-χέρι κι είναι γύρω συννεφιά, μα της Δάμασκου το αστέρι τους κρατούσε συντροφιά. Σ' ένα μήνα, σ' ένα χρόνο βλέπουν μπρος τους τον Αλλάχ, που από τον ψηλό του θρόνο λέει στον άμυαλο Σεβάχ. Νικημένο μου ξεφτέρι, δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και με μαχαίρι πάντα κόσμος προχωρεί. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Καληνύχτα.